Μωρό μου, ξύπνησες? Σήκωσε εδώ. Φιλενάδα. Ρενά. Ρενά. Ναι, Βασί. Εγώ. Τώρα ξύπνησες? Ρωτάς αν κοιμήθηκα καθόλου? Το γνωστό τεκνό σε ξεπουπούλιασε πάλι. Ρε τι τεκνό. Εδώ πέρα κοντεύω να βάλω τα κλάματα μου. Το πήρε η θεία. Τι, με αυτό το πουρότεκνο? Ναι, αυτό το πουρότεκνο. Το πήρε η θεία, σου λέω. Μικροπρέπειο νούμερο 298. Φράγκα, αγάπη μου, φράγκα. Τι τιμούρη της θείας Λυμπίσκη το τεκνό που είναι σαν φραγκοσικιά. Πέστε μου, πες τα κι άλλα, πες κι άλλα. Μη σε φιλιάζεσαι, μωρό μου, όλοι οι άντρες κότες είναι. Ναι. Λοιπόν, έλα για lunch, θα πάμε μαζί με τη Λίλη στο γνωστό μέρος. Σε πόση ώρα? Στις 3. Στις 3? 3? 9. Εμείς δεν είμαστε πούστιδες, είμαστε αρθμετικοί. Λοιπόν, η Λίλη ζωγραφίζει τώρα ένα τεκνό. Ωραίο. Ωραίο κόλλο είπε ότι έχει. Νόστιμο, μη μου λες τέτοια, μη μου λες τέτοια. Άσε, μη σου πω και τα υπόλοιπα. See you.